το 1522 μέσα στην αθηναϊκή αρχοντική οικογένεια των Μπενιζέλων. Η Ρεγούλα, όπως είναι το κοσμικό της όνομα, είναι κόρη του Άγγελου Μπενιζέλου και της Ηρίγης Παλαιολογίνας, της μεγάλης οικογένειας των Παλαιολόγων. Ο ερχομός στη ζωή των γονιών της γίνεται με θαυματουργικό τρόπο. Η Ρεγούλα διακρίνεται για το ήθος, την ευφυΐα της και την εξαιρετική της μόρφωση, κάτι σπάνιο για κορίτσι της εποχής της. Μόλις γίνεται 14 χρονών, οι γονείς της αποφασίζουν να την παντρέψουν για να την προστατεύσουν από τον κίνδυνο της αρπαγής από τους Τούρκους και που απειλούσε όλα τα νέα κορίτσια και ιδιαίτερα όσα είχαν αρχοντική καταγωγή. Αν και η απόφαση των γονιών της δεν βρίσκει σύμφωνη τη Ρεγούλα, αναγκάζεται να υπακούσει και να παντρευτεί τον πλούσιο Αθηναίο έμπορο Ανδρέα Χαλά. Ο γάμος πραγματοποιείται το 1536. Πολύ γρήγορα αποδεικνύεται ότι πρόκειται για έναν ατυχή γάμο, καθώς ο σύζυγός της είναι εξαιρετικά δύστροπος, τραχής και βίαιος. Εκείνη υπομένει την τυραννική ζωή που της επιβάλλει, χωρίς να αγγογίζει και προσπαθεί με κάθε μέσον να τον βοηθήσει, ώστε να αλλάξει την θηριώδη συμπεριφορά του και να γαληνεύσει. Πράγμα που ποτέ δεν καταφέρνει. 3 χρόνια ζει αυτή τη μαρτυρική ζωή, ώσπου ένα πρωινό Έφτιαξε ο κόσμος με δάφτωνε, άλλο να σου το λέω κι άλλο να το δεις με τα μάτια σου. Σηκώθηκε ο Μαχαλά στο ποδάρι με τις αγριοφωνάρες του. Τι είναι αυτό από πού, βρε Μαρικό? Καλά, εσύ τον είδες, τον άκουσες? Κάλε τον είδα κυπουρός, με τα ίδια του τα μάτια σου λέω. Μα για πες μου, τι άλλο έγινε? Άκουσα βέβαια που τα έλεγε χτες η Βασιλικό, αλλά εσύ σίγουρα θα τα ξέρεις καλύτερα. Την έσπρωξε δυνατά και πέφτοντας χάμω χτύπησε στο σκαλοπάτι. Εκείνος μόλις είδε την κυρά που την πήραν τα αίματα, άρχισε να γελάει λέγοντας: «Μωρέ, να της τα έλεγε και στη γλώσσα των γραμματιζούμενων και δεν ξέρω να στα πω». Ήθελε πάντως να πει πως η κυρά εκείνη την ώρα είχε ανάγκη και από το μυρμήγκι. Μα καλά, και εκείνη τι έκανε? Τι να κάνει, μόνο έκλαιγε. Και οι γονείς της? Τι να πούνε, και σαν πως αυτοί δεν της τον έδωσαν με το στανιό και την πήραν στο λαιμό του την καημένη. Αν και στα μεγάλα τζάκια δεν απολείπουν οι καυγάδες. Μόνο που το τουβάριανε χοντρά και πνίγονται οι φωνές τους εκεί μέσα. Έννοια σου, Κατίνα μου. Και έχουν κι αυτοί κάτι μούρλες που είναι να τις ακούς και να τραβάς τα μαλλιά σου. Ή μήπως νομίζεις πως οι κακίες και τα ψεγάδια δεν βρίσκονται και σε αυτούς που φοράνε πλούσια ρούχα? Εδώ που τα λέμε Μαρικό μου, βέβαια, δεν ταιριάζει η κυρά η γυναίκα του. Η κυρία Ρεγούλα ήταν γεννημένη για ήρεμη και χριστιανική ζωή. Αυτός ήταν ανάποδος και ζευζέκης. Πώς το λοιπόν να κάνουνε χωριό? Μα ήτανε, βλέπεις, από μεγάλο σόι του λόγου του. Και ο Γερομπενιζέλος τον εγνώμιζε άξιο για γαμπρό του. Και είχε και έναν αέρα Φραντσέζου που του πήρε τα μυαλά του, κυρακελή. Ήξερε, βλέπεις, να κρύβεται. Ο Κατεργάρης, ο Θεοπαίχτης, ώσπου τον πήρε εκείνο τον άγγελο. Αν ήξερε τι έκανε. Γυναίκα με τα όλα της είναι. Και ομορφιά και βιός και τιμιότητα, όλα τα έχει. 3 χρόνια της ψήνει το ψάρι στα χείλη. Θα το ξεκάνει το κακόμοιρο το κορίτσι. Κάθε μέρα ξύλο και προσβολές. Κάθε μέρα και ένα νέο μαρτύριο για την αρχοντοπούλα μας. Όπως τα λες, όπως τα λες. Ακούσατε, ακούσατε! Χριστιανοί και Τούρκοι αφεντάδες! Χθες το βράδυ πέθανε ο άρχοντας Ανδρέας ο Χαλάς, ο άντρας της κυράς του Αγγέλου! Έλα, δεν ήταν τίποτα.
Όχι, μάλιστα. Καθίστε να παίξετε. Κάνε μακριά και έξω από εδώ. Δεν λέγαμε τίποτα άλλο. Τα άκουσες, πέθανε ο χαλάς. Αχ, τι λυπήθηκε ο Θεός στην κυρία Ρεγούλα και τον πήρε τον χρυσουζάνθρωπο. Άντε, να ηρεμήσει το κακόμοιρο το κορίτσι, να γαλινέψει. Θεέ μου σχόραμε. Δεν θες, κυρία γειτόνισσα. Μια δροσιά είμαστε. Και μια μέρα σβήνουν. Ο Χάρος βλέπεις δεν λογαριάζει ούτε τα άστρα, ούτε τα αρχοντιλίκια. Έρχεται και αρπάζει δίχως να τους δώσει λόγο. Ούτε στις απαιτιές τους δεν κάνει χάρη. Τι να πει κανείς, Κατίνα μου, ο Θεός σας τον συγχωρέσει. Εκεί πώς θα τον συγχωρέσει, αμετανόητος πηγαίνει. Σε καλή ώρα και σε καλή μετάνοια να φέρνουμε, κυρά. Αχ, μωρέ Κατίνα, αν βάζαμε μια φορά τη μέρα στο μυαλό μας ότι θα πεθάνουμε, δεν θα βλάφταμε άνθρωπο. Πω, βρε μεσημέρια, άντε να βάλουμε και κανένα φαγητό. Παιδιά, Πάμε. Καλή όρεξη. επίσης. Έλα, Νίκο μου. Αμέσως μετά το θάνατο του συζύγου της και αφού περνά το πρώτο και εύλογο διάστημα του πένθους, πολλοί επιφανείς νέοι της πόλης την ζητούν σε γάμο, κάτι που το επιθυμούν και οι γονείς της. Ωστόσο εκείνη αρνιέται επανειλημμένα, πιστεύοντας ότι αυτή τη φορά της ανοίγει ο Θεός τον δρόμο να πραγματοποιήσει τη βαθύτερη επιθυμία της, να αφιερωθεί στον Κύριο και στα έργα της αγάπης. Τώρα που δεν υπάρχει ο σύζυγός της, είναι πια ελεύθερη να ασχοληθεί με τις φιλανθρωπίες της, την απομονωμένη ζωή, το διάβασμά της και τις επισκέψεις της στον ιερέα της. Όμως, δεν της φτάνει μόνο αυτό. Θέλει να παραιτηθεί από τη ζωή που κάνει και να γίνει μοναχή. Δεν είναι εύκολο. Οι δύο γονείς της ελπίζουν ότι μπορούν να την ξαναπαντρέψουν για να συνεχιστεί η γενιά των Μπενιζέλων. Παιδί μου, Ρεγούλα μου, μη μου κακιώνεις κόρη μου. Μα σαν μητέρα, πρέπει και εγώ το λόγο μου να πω. Σε ακούω, καλή μου μητέρα. Πέρασαν 9 χρόνια από τότε που πέθανε ο άντρας σου. Γιατί να μην παντρευτείς. Είσαι νέα και όμορφη. Και είναι πολλοί οι άρχοντες που ζητάνε να σε κάνουν γυναίκα. Γιατί θέλεις να θάψεις τα νιάτα σου στο σκυταριό. Κάνε μου αυτή τη χάρη, παιδί μου. Όχι, μητέρα μου. 1000 φορές όχι. Δεν το μπορώ. Λυπάμαι που για πρώτη φορά θα κάνω κάτι αντίθετο με τη θέλησή σου. Υποφέρω για τη λύπη που θα σου δώσω. Αλλά νιώσε με. Μου ζητάς να αρνηθώ την ψυχή μου. Κάμε, κυρά μου, το θέλημα της μητέρας σου. Χρέος είναι κι αυτό, ενώπιον Θεού και ανθρώπου. Βάγια μου, ο δρόμος μου είναι πια χαραγμένος και τίποτα δεν θα με κάνει να μην τον ακολουθήσω. Θεέ μου, γιατί να μην αξιωθώ παιδί από τα σπλάχνα της να καμαρώσω. Μήπως έχω κι άλλο παιδί για να χαρώ εγγόνια. Ας πηγαίνουμε εμείς. Της μάνας ο πόνος είναι ιερός. Και η παρουσία μας εδώ είναι περίπου. Μη φεύγεις, Βάγια. Μείνε εδώ κοντά μου. Εσύ που γίνηκες μάνα, ξέρεις τι θέλει. Αχ, καλή μου κυρά. Ο πόνος της μάνας δεν μετριέται με τίποτα. Μάνα είμαι κι εγώ και σε καταλαβαίνω. Μα το δικό σου το παιδί ζει και είναι στο δρόμο του Θεού. Το δικό μου δεν ξέρω εσύ αν πέθανε. Κι αν ζει δεν ξέρω αν με θυμάται. Και να μου σπάρξει η καρδιά μου όταν μια άπαξαν οι Τούρκοι 10 χρονών παιδόπουλο. Τόση ένα μακριά μέτρα ξαπίσω φώναζα, έκλαιγα. Μα αυτοί οι βάρβαροι με κλωτσούσαν και με χτυπούσαν με τα όπλα τους. Ως που καταματωμένη σοριάστηκα στη γη. Είπα πως θα πέθαινα, αλλά δεν ήταν πιθανή το θέμα. Είμαι μισή. Να ζω. Γεννηθείτε το θερμά του. Κουράγιασε, κυρά μου. Η παρηγοριά ακολουθεί τη θλίψη. Εγώ δεν θα αντέξω, Βάγια. Είναι κι ο άντρας μου που μου γκρινιάζει συνέχεια. Η μητέρα λέει πως μπορεί να επηρεάσει το παιδί της. Νομίζει πως μπορώ να της μιλήσω και να με ακούσει. Πες της κι εσύ, καλή μου Βάγια, που τη μεγάλωσες, πως οι γυναίκες πρέπει να κάνουνε παιδιά. Δεν πρέπει να χαθεί η ελπίδα του γένους για τη λευτεριά μας. Μίλα της για τη γενιά των Μπενιζέλων, που τόσα αγόρια έδωσε σε τούτο τον αγώνα. Τι να πω στην αφεντιά της, είναι τόσο αποφασισμένη. Πώς μπορεί ο Θεός να μην ακούει το σπαραγμό μου.
τόσο κακός σαν και εμάς τους ανθρώπους. Μπορεί να φέρεται σαν τύραννος που διατάζει χτυπώντας αλίπητα τους σκλάβους του, χωρίς να ακούει τους καημούς του, χωρίς να επιτρέπει τις μικροχαρές του. Όχι, κυρά μου, ο Θεός δεν τιμωρεί και μη βλαστημάς. Αλλά όποιον αγαπά, τον παιδεύει για να δοκιμάσει κι αυτόν και την πίστη του. Κυρά μου, η κοντέσα Βαλεντίνη ζητά να σας μιλήσει. Η κοντέσα Βαλεντίνη, της είπες ότι είμαι εδώ. Μου είπε ότι είναι ανάγκη και θέλει να σας δει. Για προξενιά θα είναι πάλι, κυρά μου. Ας περάσει. Ω Θεέ μου, τι να της πω τώρα. Ζητώ να με συγχωρέσει η αφεντιά σου, αλλά στη λύπη χαρά ήρθα να φέρω. Προξενιά φέρνω. Μάταιος σκόπος, κοντέσα μου. Αν μπορώ να σε δω για λίγο μόνο, κυρά μου. Πάγια μου, πήγαινε στη Ρεγούλα. Μην την αφήνεις μόνη. Γνωρίζω πως τη μοναξιά οριμάζει κάθε σκέψη και προτρέπει στις πιο δύσκολες αποφάσεις. Πήγαινε κοντά της. Πηγαίνω, κυρία. Κυρά μου, ο Θεός στέλνει για τη Ρεγούλα μας χρυσή μοίρα, λαμπρό παιδί, με ατράνταχτη περιουσία στο Βουκουρέστι και μορφωμένος σωστός πρίγκιπας. Κοντέσα μου, χαμένος σκόπος. Η κόρη μου δεν θέλει να ακούσει τίποτα για παντριά σου. Του κάκου την παρακαλώ κάθε μέρα και στεναχωριέμαι που δεν με ακούει. Καλό στο χρυσό μας το κορίτσι. Να, τώρα εδώ έκαμε την κουβέντα σου. Μα, για στάσου. Τι ήχος είναι αυτό, κυρά μου. Τούτη η σοβαρότητα δεν ταιριάζει στη νιώτη σου. Αλλά πού θα μου πας εγώ το ορκίστηκα. Θα σε κάνω να γελάσει από εκεί. Και όχι μόνο εγώ, αλλά και ο πρίγκιπας που σου προξενεύει. Και εκείνος το ορκίστηκα. Εγώ μου λέει θα την κάνω βασίλισσα, θα την πάω στο Βουκουρέστι. Λυπάμαι που θα χαλάσω τα σχέδια καλών ανθρώπων, όμως η θέση μου είναι εδώ. Τότε να πω στο γαμπρό να μείνετε εδώ. Άλλωστε είναι τόσο καλός, τόσο ευγενικός, τόσο ήρεμος. Ό,τι του λες το κάνει. Κοντέσα μου, ας πάψει πια αυτή η κουβέντα για παντρολογήματα μια για πάντα. Εγώ έχω δοθεί αλλού. Αρεβωνιάστηκες λοιπόν και μας το κρύβετε. Μακάρι να ήταν έτσι, κοντέσα μου. Μητέρα μου, έτσι ακριβώς έχουν τα πράγματα. Έχω δώσει αραβόνα που δεν μπορώ να τον πάρω πίσω. Τότε τα καλορίζηκα να σου ευχηθώ, κυρά μου. Αλίμονο. Αυτοί οι αραβώνες δεν προμηνάνε γάμους και κουφέτα. Μήτε η οικογένεια. Δεν σε καταλαβαίνω, Κοντισά μου. Βέβαια, δεν μπορώ να ρωτήσω περισσότερα, εκτός αν θες να μου ανοίξεις την καρδιά σου. Τι να πω τώρα πια. Μήπως μπορείς να κάνεις κάτι. Μήπως μπορεί κανείς να αλλάξει το μυαλό της. Κυρά μου, το χαρτί το φέρνει ο Κεντιλενάρτης από τον Αγιό. Το στέλνει ο Παπάνθης. Αφήνιση τη 10η Ιουνίου 1542. Λοιπόν, αρχοντισά μου, έφτασε πλέον το πλήρωμα του χρόνου, κατά το οποίο ο κύριος δόκισε να εισακουστεί η προσευχή της δούλης του και να κατατάξει αυτήν μεταξύ των μοναχών της Μονής Καλογρεών. Διότι με τα χαράς και χριστιανικής αγαλιάσεως πληροφορώ την ευγένειά σας όπως περάσει αύριο το πρωί για να κανονίσω μετά της φυροθεσίας της. Ω Θεέ μου, σε ευχαριστώ. Τι, το σκυταριό τη νιώτη σου θα φάει. Είναι όλα έτοιμα λοιπόν. Και εγώ θα απομείνω μόνη και έρημη εδώ στους 4 τοίχους. Ποιος τα γυρατιά μου θα γλυκάνει. Ποιος θα μου κλείσει τα μάτια. Ώστε αυτός ήταν, κυρά μου, αραβώνας. Σκέφτηκες να τι πας να κάνεις. Είσαι η τελευταία απόγονος της δοξασμένης γενιάς των Βενιζέλων, παιδί. Θες λοιπόν να σβήσει το όνομά σου, το όνομα του πατέρα σου. Εσύ που γεννήθηκες μέσα στο χρυσάφι και στο μετάξι, μέσα στη δόξα. Αρχοντοπούλα μου, τι να πω του Κεντιλενάρτη. Περιμένει απάντηση. Μη πεις το ναι. Σκέψου με τη δύστιχη πρωτού αποφασίσει. Είναι σκληρή η ζωή που θα κάνω χωρίς εσένα. Σε παρακαλώ, μη παντρεύεις. Δεν σε πειράζει. Όμως για το όνομα του Θεού, μη με αφήνεις μόνη, μην πας να γίνεις καλόγρια. Καλή μου μητέρα, μην ανησυχείς. Θα δεις και μόνη σου μια μέρα πως έτσι έπρεπε να γίνουν τα πράγματα. Προσπάθησε να με καταλάβεις. Κυρά μου, τι να πω του ανθρώπου. Ρεγούλα μου, σκέψου πριν αποφασίσεις. Η ζωή που διάλεξες είναι σκληρή και εσύ είσαι αλλιώς μαθημένη. Κοντέσα μου, σε ευχαριστώ. Οι συμβουλές σου δείχνουν πως μ' αγαπάς, όμως δεν πρόκειται να αλλάξω την απόφασή μου. Βάγια μου, πες στον Καντιλανάφτη που θα στείλω γραφή στον Παπάνθη. Ή μάλλον στάσου, θα το πω εγώ όταν είναι. Μη φύγεις. Θυμήσου με που σε νανούριζα σαν ήσουν μικρή.
Ύστερα που σου έλεγα παραμύθια και αποκοιμιώσουνα στην αγκαλιά μου. Θυμήσου τη μανούλα σου. Σκέψου, παιδί μου, τη μοναξιά των γερατιών μου. Μην υπογράψεις την καταδίκη μου με το ίδιο σου το χέρι. Καλή μου μητέρα, δεν μπορώ να σε βλέπω έτσι. Γιατί λοιπόν στον δρόμο τούτο τον ωραίο που διάλεξες εσύ στέκεις εμπόδιο. Για χάρη σου το ζητώ, καλή μου μητέρα, πάψε πια να κλαις. Μη με παιδεύεις άλλο. Θα είναι κακό να μην υπακούσω στον Κύριο. Εκείνος, ο Ιησούς Χριστός, για μας σταυρώθηκε. Σήκωσε ολόκληρο σταυρό στον ώμο του και εμείς δεν μπορούμε να αντέξουμε ένα χωρισμό τόσο κοντινό. Κουράγιο, μανούλα. Δώσε μου την ευχή σου να πάρω τη δύναμη που πρέπει. Δώσε μου την ευχή σου, μητερούλα μου. Μη θες η ζωή μου να γίνει ένα μαρτύριο. Έλα, κυρά μου, δώσ' της την ευχή σου. Σκέψου και αυτήν τον πόνο και την υπόσχεση που έδωσε στον Κύριό μας ότι θα τον υπηρετήσει. Τι μου ζητάτε να κάνω? Κουράγιο, κυρά μου, κουράγιο. Έχει δίκιο η μητέρα σου, παιδί μου. Κάθε μητέρα θέλει να βλέπει τα παιδιά της χαρούμενα, να καμαρώνει εγγονάκια. Και εκτός αυτού, πώς θα το πάρει ο κόσμος? Θα αρχίσουν τα πώς και τα γιατί. Και θα το δεις κι εσύ, πολύ θα σε πικράνει. Αν θυσιάσω έναν ωραίο αγώνα για τα ανόητα λόγια ανεύθυνων ανθρώπων, τότε δεν θα συγχωρήσω ποτέ τον εαυτό μου. Συγχώρεσέ με, κυρά μου. Λόγος δεν μου πέφτει πια εμένα. Είναι κακό, κυράδες μου, να μπαίνουμε εμπόδιο στο θέλημα του Θεού. Και σένα σε έπεισε, Βάγια, λοιπόν? Και σένα? Γιατί, μητέρα μου, μ' αρνιέσαι την ευχή σου? Παιδί μου, αυτό που μου ζητάς εγώ θα σου το δώσω. Μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου σου δίνω την ευχή μου και ασκίζονται τα σπλάχνα μου από τον πόνο. Όμως, μια χάρη σου ζητώ. Σε ένα μικρό κελί, δώσε μου τόπο εκεί να αφήσω την ύστερη πνοή μου. Θέλω εσύ, με αυτά τα χέρια τα χρυσά, υστερεμένα μάτια μου να κλείσεις. Ορκίσου μου, Ρεγούλα μου. Μεγαλοδύναμε, Θεέ. Δεν μπορώ να έχω βάρος πως πίκρανα την δυστυχή μου τη μητέρα και τον πατέρα μου. Στορκίζομαι, μάνα μου. Όσο ζείτε εσείς, εγώ δεν θα γίνω καλόγρια. Μα μη μου ζητάς να παντρευτώ και μη μου ζητάς να γίνω κάτι που δεν θέλω. Εγώ θα σας κλείσω τα μάτια. Μα η ζωή μου θα είναι ασκητική. Θεέ μου, αφού το θέλησες, ας γίνει το θέλημά σου. Συγχώρεσέ με, κυρά μου, που επέμεινα, μα νόμιζα πως θα σε βοηθούσα να ευτυχήσεις τη ζωή σου. Κοντέσα μου, μονάχα ο Θεός θα συγχωρέσει τις καρδιές μου. Σε ευχαριστώ, Πανάγαθη. Σηματοδοτεί τη νέα περίοδο της ζωής της που ταυτίζεται με την πραγματοποίηση των Αγίων Οραμάτων της. Αρχικά διαθέτει ένα πολύ μεγάλο μέρος της πατρικής της περιουσίας για να ελευθερώσει φυλακισμένους και αιχμαλώτους Έλληνες από τους Τούρκους. Στη συνέχεια χτίζει στην περιοχή κοντά στο πατρικό της σπίτι ένα μοναστήρι στο όνομα του Αγίου Ανδρέα. Στη μονή αυτή μπαίνει η ίδια πρώτη, λαμβάνοντας το μοναχικό όνομα Φιλοθέη. Μαζί της κατατάσσονται οι υπηρέτριες του πατρικού της σπιτιού, οι οποίες την ακολουθούν με τη θέλησή τους, επειδή την αγαπούν, τη θαυμάζουν πολύ, αλλά και να βρουν και οι ίδιες καταφύγιο. Το παράδειγμα της Φιλοθέης ακολουθούν πολλές νέες από αρχοντικές οικογένειες των Αθηνών και πολύ γρήγορα ο αριθμός των μοναζωσών της μονής αυξάνεται σημαντικά. Ο πρώτος στόχος που θέτει η Φιλοθέη είναι η ανακούφιση των κατατρεγμένων Ελλήνων, γιατί το όραμά της δεν είναι να ακολουθήσει απλώς την ασκητική και μοναχική ζωή. Ένα πλήθος φτωχών, ασθενών, ορφανών και χειρών, πεινασμένων και ρακένδυτων, σειραίει στους δρόμους της Αθήνας, μη έχοντας πουθενά καταφύγιο και παρηγοριά. Η Φιλοθέη χτίζει δίπλα στη μονή της μια νέα βασιλιάδα που την ονομάζει Παρθενώνα. Γυροκομείο, ορφανοτροφείο, ξενώνα, τράπεζα φαγητού για τους άπορους, παρθεναγωγείο για την εκπαίδευση των κοριτσιών, εργαστήρια χειροτεχνίας, πλεκτικής, υφαντικής, ραπτικής και ντικής. Όλα αυτά οικοδομούνται για να αγκαλιάσουν τους δυστυχείς και ανυπεράσπιστους συνανθρώπους της και πραγματοποιούνται με την προσφορά της πατρικής περιουσίας. Η μονή της μεταβάλλεται σε ζωντανή Κυψέλη, όπου εργάζονται νέες, αλλά και μεγαλύτερες γυναίκες,
ένα πρότυπο βιοτεχνικό κέντρο μέσα στην καρδιά της τουρκοκρατούμενης Αθήνας, που συγχρόνως παρέχει προστασία και καταφύγιο και υλικοπνευματική υποστήριξη στις φτωχές νέες μητέρες και στα ορφανά της πόλης. Η αδελφότητα της Μονής αυξάνεται και ο αριθμός των μοναχών φτάνουν τις 200, ενώ οι μαθητευόμενες και οι εργαζόμενες είναι περισσότερες από 2.000. Για να καλύψει τις ανάγκες περισσότερων συνανθρώπων της, ιδρύει μετόχια της Μονής στα πατρικά της κτήματα, στα Πατήσια, στην Καλογρέζα, στην Αίγινα και στη Τζιά. Τα δύο τελευταία μετατρέπονται σε καταφύγια γυναικών που δραπετεύουν από τους Τούρκους, όπου τις έχουν απαγάγει με τη βία. Για να ανακουφίσει τους διψασμένους οδηπόρους, ανοίγει πηγάδι για ψυχικό, όπως χαρακτηριστικά λέει. Εκτός όμως από τη φιλανθρωπία, η Αγία ασκεί και παιδαγωγικά καθήκοντα, καθώς έχει αναλάβει την εκπαίδευση για τη μόρφωση των κοριτσιών που καταφεύγουν στα ιδρύματά της. Η εκλεκτή κοινωνική της παιδεία της δίνει τη δυνατότητα να διδάσκει στα σχολεία που έχει ιδρύσει και να μεταδίδει όσες γνώσεις είχε και η ίδια λάβει. Η ζωή της πια για την ίδια δεν έχει κανένα νόημα. Ζει μόνο για τον συνάνθρωπο και για την πατρίδα. Δώσε δύναμη στη σκλαβωμένη μας πατρίδα. Τι να τους πω τώρα, πώς να καθησυχάσω τα πλάσματα τούτα που ο πόνος κυπεί να τους τρώει τα στήθια. Μα αν δειλιάσω, τότε θα πάρω στο λαιμό μου τόσες αθώες ψυχές. Δεν μπορώ, δεν πρέπει να αφήσω αυτά τα πλάσματα έρημα και προστάτευτα. Αδερφή Χριστοδουλή, τι γυρεύεις εδώ? Συγχώρεσέ με, κυρά μου, μα δεν μπορώ να συνηθίσω στην καινούρια ζωή. Νομίζω πως είμαι ακόμα η βάγια σου και πως έχω χρέος κάθε σου επιθυμία να μιλάμε. Αδερφή μου, εδώ πρέπει να ξεχάσουμε τον πρώτο μας σε αυτό. Δεν είσαι πια η βάγια μου και εγώ δεν είμαι η Ρεγούλα. Είσαι η αδερφή Χριστοδούλη και εγώ η αδερφή Φιλοθέη. Ως της θέλει ο πίσω μου ευθύ. Απαρνησάς το εαυτόν και αράτω το σταυρόν αυτού και ακολουθεί το μη. Έτσι είπε ο Κύριος, το ξεχνάς αυτό? Συγχώρεσέ με, Αγία Ηγουμένη, μα είμαι μάνα. Το ξέρω, αδερφή μου. Προσπάθησε όμως, προσευχή σου. Είμαι μάνα ενός γενίτσαρου. Πώς μπορώ να το ξεχάσω αυτό το πράγμα? Νιώθω ντροπή και φόβο. Σίγας, αδερφή μου. Και προσευχή σου και για σένα και για εκείνον. Που ξέρεις, ο Θεός είναι μεγάλος. Εκείνος μόνο μπορεί να συγχωρέσει. Εκείνος μπορεί να κάνει τα δύνατα δυνατά. Μα έλα τώρα, έχουμε πολλή δουλειά για σήμερα. Πρέπει να φανούμε δυνατές όσο ποτέ. Είναι ανάγκη να ξεχάσουμε για λίγο τους εαυτούς μας για χάρη των άλλων. Σε παρακαλώ, αδερφή μου, βοήθησέ με να ξεχάσουμε αυτή τη δύσκολη κατάσταση. Αχ, πώς μπορεί στο όνομα ανθρώπου να πει λόγο κακό ή αντίγνωμα στα λόγια του? Στις προσταγές σας, Αγία Ηγουμένη. Φώναξέ τις μου τις αδερφές, σε παρακαλώ, αδερφή μου, πρέπει να τους μιλήσω. Είναι πολύ λίγες εδώ αυτή τη στιγμή. Να, εχθές το απόγευμα, η αδερφή τα παιδιά μου άλλες 10 πήγαν στο νοσοκομείο. Η άρρωστη είναι πολύ και η προσταμένη ζήτησε βοήθεια. Η αδερφή Μαρία με την αδερφή Αγάπη πήγαν στον Παρθενώνα να διδάξουν εγγραφή και ανάγνωση στα κορίτσια. Και από τις νότινες, άλλες είναι στο ορφανοτροφείο και άλλες είναι στο μετόχι στα Πατήσια. Είναι πάρα πολύ λίγες τώρα. Φέρε όσες απόμειναν. Και προσοχή μην πάρει καμιά τους είδηση τον Άρχοντα. Δεν ξέρουμε αν όλες μπορούν να κρατήσουν ένα τέτοιο μυστικό από τους Τούρκους. Και σίγουρα αν τον πιάσουν, η προδοσία θα βαρύνει και εμάς. Πηγαίνουμε. Αδερφές μου, σας κάλεσα σήμερα για να σας πω μερικά πράγματα. Όπως ξέρετε, τα οικονομικά του μοναστηριού δεν πάνε καλά. Μας τελειώσαν τα τρόφιμα και το στάρι.
Ούτε μια κλωστή δεν υπάρχει για κέντημα. Τα κορίτσια έχουν μείνει χωρίς δουλειά και άρχισαν να γαναχτούν. Έχουν χαλάσει βιβλιοθήκη και εργαλειική δουλειά. Και έρχονται κάθε τόσο οι αρχόνισες και μας ζητάνε κουβέρτες, χαλιά, τραπεζομάντιλα, αλλά δεν έχουμε ούτε μαλλιά ούτε βομβάκι. Μάλιστα οι γονείς παραπονιούνται, λέει, ότι κοιτάζουμε να μάθουμε τα κορίτσια γράμματα. Οι γυναίκες λέει δεν θέλουν γράμματα. Και μάλιστα πολλοί μας απείλησαν ότι θα πάνε στους άρχοντες για να κλείσει το σχολείο. Τα ξέρω όλα αυτά, αδερφές μου. Είναι δοκιμασίες του Θεού. Ξεκολληθήκαμε, αγέννουμε, και πέφτουν τα νεφρά μας από τη δουλειά. Πότε στο νοσοκομείο με τους αρρώστους, πότε στο ξενώνει με τους κατετραγμένους, πότε στο Παρθενώνα με τις μαθήτριες. Πού θα πάει και το βιολί? Το τοράσο που φοράμε, αδερφή μου, δεν το φοράμε μόνο για μετάνοιες ή προσευχές ή για να σώσουμε την ψυχούλα μας. Θα ήταν εγωιστικό να σκεφτόμαστε μόνο τον εαυτό μας. Ο Κύριος δεν κουράστηκε ποτέ να δίνει στο συνάνθρωπο. Δεν δίστασε ακόμα και να σταυρωθεί για μας. Τα χνάρια που χάραξε δεν θα τα ακολουθήσουμε σηκώνοντας μεγάλους σταυρούς, αλλά κάνοντας βήματα ανάμεσα σε δυστυχισμένους και πληγωμένους ανθρώπους. Τα παράπονα όμως, Αγία Ηγουμένη, είναι πολλά. Και οι αδερφές κλονίστηκαν. Είναι και οι αιχμάλωτες που ελευθερώνουμε. Άλλωστε οι Τούρκοι άρχισαν να υποψιάζονται. Κάναμε και πολλές τουρκοπούλες χριστιανές μοναχές. Και έχουμε αδειάσει και το μοναστήρι για να δίνουμε λίτρα για να ελευθερώσουμε τις σκλάβες. Εσύ, αδερφή Χριστοδούλη, έχασες το κουράγιο σου. Σε κούρασε η τόσο δύσκολη και στερημένη ζωή. Βοήθεια! Βοήθεια! Σας παρακαλούμε, βοηθήστε μας! Βοήθεια! Ελάτε, παιδιά μου, ελάτε. Σας παρακαλούμε, σώστε μας! Μας κυνηγάει ο αφέντης μας! Ο Μέρπας θα μας σκοτώσει! Καθίστε, παιδιά μου, θα σας ακούσω αφού πρώτα σας περιποιηθούμε. Αδερφές, βοηθήστε με. Σας παρακαλούμε, σώστε μας! Εδώ δεν έχετε φόβο, παιδιά μου, μη φοβάστε. Έχω ακούσει πολλά για σας. Άκουσα για το θαύμα που κάνατε και σώσατε ένα τρελό που τον είχε κυριεύσει έξω από εδώ. Τώρα είναι μοναχός και διδάσκει τον Χριστό. Αδελφός Ιωάννης λέγεται. Συνεχώς μιλάει για εσάς, για τη ζωή σας, για τα θαύματά σας. Ξέρουμε ότι μόνο εσείς μπορείτε να μας βοηθήσετε, να μας φυλαδεύσετε. Δεν αντέχουμε άλλο αυτή τη ζωή. Εναντία σε τόση πληρότητα και σε τόση αδικία, μόνο εσείς κάνετε αυτόν τον αγώνα. Ο αγώνας δεν είναι δικός μας, παιδί μου. Είναι του Θεού. Είμαστε σκλαβωμένος λαός, στα χέρια αλόφροσκων. Πρέπει να σώσουμε τα όσια και τα ιερά μας. Πιστεύουμε κι εμείς στον Ιησού. Θέλουμε να γίνουμε καλόγρες. Σας παρακαλώ, μη μας διώξετε. Κανείς από το σπίτι του Θεού δεν έδιωξε το πλάσμα των χεριών του. Μα είναι σκλάβες του Ομέρ Πασά και θα μας κυνηγήσει. Είμαστε σκλάβες του Ομέρ Πασά. Τώρα σκλάβες του αφέντη του Χριστού θα να γίνουμε. Δεν έχει σκλάβους και αφέντες στη βασιλεία των ουρανών, παιδιά μου. Όλοι είναι αδέρφοι. Αδερφή Χριστοδούλη, δεν πρέπει να μείνουν εδώ οι κοπέλες. Από ώρα σε ώρα μπορεί να έρθουν οι Τούρκοι. Ετοιμάστε τες, περιποιηθείτε τις πληγές τους. Και το βράδυ που θα έρθει ο αγωγιάτος του μετοχιού να τις πάει μαζί με τις άλλες. Κρυφτείτε λίγο να φτάσει τα γιο. Εγώ θα μείνω να δω τι θέλουν. Άντε, να παραδώσουμε τους τουρκοπούλες. Κρυφτείτε, λέω. Τα άλλα αφήστε τα σε μένα. Όλα τα μέρη της Ελλάδας, έχοντας μαζί τους αιχμάλωτες γυναίκες για να τις πουλήσουν στα χαρέμια της Ανατολής. Η αντίσταση της Φιλοθέης κατά του εξυλαμισμού και της βίας εξοργίζει τους Τούρκους. Αυτό εκδηλώνεται όλο και πιο έντονα, καθώς προσφέρει καταφύγιο σε νέες γυναίκες που δραπετεύουν ή ακόμα και εξαγοράζοντας αιχμαλώτους. Συγχρόνως οι Αθηναίοι, για να γλιτώσουν τα χωράφια τους από τους Τούρκους και βλέποντας το φιλανθρωπικό έργο της Φιλοθέης, τα δωρίζουν στα μοναστήρια της. Αυτό προκαλεί τη ζήλια της Μονής Πεντέλης, αλλά και των αρχόντων της περιοχής και στέλνουν μήνυμα στο Πατριαρχείο της Κωνσταντινουπόλεως για να ασχοληθεί με το θέμα, κατηγορώντας τη Φιλοθέη. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Η Φιλοθέη προβαίνει σε μια άλλη πράξη που προκαλεί πονοκέφαλο στο Πατριαρχείο. Στέλνει επιστολή και ζητά βοήθεια από τη Βενετία για να ξεχρεώσει τους φόρους του μοναστηριού που τις επιβάλλουν οι Τούρκοι. Το Πατριαρχείο τότε στέλνει έναν ευγενή γραμματιζούμενο, τον Ιέρακα, με σκοπό να διαλευκάνει τις κατηγορίες, αλλά και για να τη ζητήσει το λόγο γιατί απευθύνθηκε στους Βενετούς. Το κλίμα είναι βαρύ για την ίδια τόσο από τους Τούρκους, όσο και από τους ομόθρησκούς της. Αλλά η κυρά των Αθηνών δεν το βάζει κάτω.
δικές σας είναι. Παρακαλώ, περάστε. Μόνο ας με συγχωρέσετε για τη λιτότητα του χώρου. Τα σέβη μας, Αγία Οικουμένη. Στους ορισμούς σας, μεγάλε λογοθέτη Ιέρας. Αλλά πείτε μου, ποιος είναι ο λόγος που μας επισκέπτεστε? Ομολογώ πως η επίσκεψή σας ήταν η σωστή έκπληξη. Πόση καλή είναι η αλήθεια εδώ μέσα. Του κόσμου οι θόρυβοι μένουν μακριά από τούτο εδώ τον χώρο. Τύχοι μπορούν και κρύβουν τη γαλήνη. Η ανθρώπινη καρδιά όμως ποτέ. Και οι θόρυβοι φτάνουν όπου υπάρχει άνθρωπος. Παρακαλώ, καθίστε. Πείτε μου, ποιος είναι ο λόγος που μας επισκέπτεστε? Το γράμμα σου, Αγία Οικουμένη, έβαλε το Πατριαρχείο σε πολλές ανησυχίες. Γι' αυτό ήρθα ο ίδιος να ακούσω τα παράπονά σου. Τα συμφέροντα του μοναστηριού είναι αντίθετα προς τα συμφέροντα άλλων μοναστηριών. Πάνω σε τούτη τη διαμάχη μπλέχτηκαν άρχοντες, παρακατιανοί και λαϊκοί για τα δικά τους συμφέροντα ο καθένας. Έτσι, από την επιμονή μου κι εγώ να υπερασπιστώ τις υποθέσεις της Μονής, δέχτηκα μια καταγραφή εναντίον μου, που ομολογώ πολύ με θλίβει. Και όλα αυτά σε στιγμές κρίσιμες για την πατρίδα και τη χριστιανοσύνη. Ακόμη ξεσηκώθηκε ο κόσμος εναντίον μου, γιατί διδάσκω γραφή και ανάγνωση στις κοπέλες του μοναστηριού. Αν τούτα βλάπτουν, αν όλα αυτά που έκανα μέχρι τώρα βλάπτουν, τότε το Πατριαρχείο ας με δικάσει. Και τα οικονομικά του μοναστηρίου πώς πηγαίνουν? Από τον επίσκοπο Ζακίνθου ζητήσαμε βοήθεια 200 τσεκίνια. Είχαμε στείλει επιστολή και σε άλλες επισκοπές. Που ομολογώ δεν περιμέναμε απάντηση, γιατί η Βενετία δεν είναι ούτε ρωμιοσύνη ούτε ορθοδοξία. Βλέπω ότι το ράσο της μοναχής δεν εμποδίζει τη γενιά του Πενιζέλου να εκφραστεί καθώς αρμόζει το όνομά της. Γράψε μια περίληψη από όσα είπαμε την Αγία Οικουμένη και να σταλεί έκθεση στο Πατριαρχείο. Αλήθεια, τι γίνεται με τους Τουρκοπούλες, Αγία Οικουμένη? Είναι πολύ επικίνδυνο αυτό που κάνετε. Οι Τούρκοι δεν αστείευονται. Το ξέρω, μα δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά. Αν ο φόβος δέσει τα χέρια μας και αδραματοσύνει το μυαλό μας, ο τόπος αυτός δεν θα ξεσκλαβωθεί ποτέ. Το έργο του Κυρίου δεν θα συνεχιστεί παρά μόνο αν εμείς εργαστούμε. Τι σημαίνει? Οι Τούρκοι, έρχονται οι Τούρκοι. Περάστε από εδώ και φύγετε από την πίσω πόρτα του μοναστηριού. Και εσείς, Αγία Οικουμένη? Εγώ θα μείνω να δω τι θέλουν. Φύγετε, δεν πρέπει να σας δουν εδώ. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να βάλουν με το νου τους. Φύγετε. Σίγουρα μια μέρα η ιστορία θα μιλήσει για τούτη τη γυναίκα. Αυτή είναι η ζωή τους, η καθημερινότητά τους. Ζουν με το φόβο, με την τρομοκρατία, με το πλιάτσικο, με τη σύλληψη ανα πάσα στιγμή. Καμιά φορά όμως η ζωή είναι απλή και ήσυχη, σαν αυτό το φθινοπορεινό απόγευμα. Ούφθε μου, τόσα στόματα πού να τα ταΐσεις. Μου βγήκανε τα μάτια να την καθαρίσω τη φακή. Ουφ, βαρέθηκα πια. 3 ντουζίνες πιάτα έχω πλύνει από το πρωί. Κουτσί στραβή, όλοι εδώ πέρα μαζεύονται. Βαριά η καλογερική αδερφή μου. Και αυτοί οι Τούρκοι καθόλου δεν μ' αρέσουν. Όλο βόλτες κόβουν το τριγύρο όπως τα κοράκια στο ψοφίνι. Καμιά ώρα ο Θεός να με βγάλει ψεύτρα, θα το τεινάξει στον αέρα το μοναστήρι. Απορώ πως δεν το έχουν κάνει ακόμα ως τώρα. Καλέ τη φοβούνται, την τρέμουνε. Αλλιώς παραμονεύουν να την βρούνε μόνοι και να της επιτεθούν. Η Αγία Οικουμένη εκεί, η δουλειά της. Μην δεν το έχει σκοπό να φυλαχτεί. Θα μας πάρει όλο στο λαιμό της καμιά ώρα. Μακάρι να μπορούσαμε να κάνουμε κι εμείς ό,τι κάνει εκείνη. Εμείς μόνο τον εαυτούλη μας σκεφτόμαστε. Όχι δα. Αν σκεφτόμασταν μόνο τον εαυτούλη μας, δεν θα την ακολουθούσαμε. Θα μέναμε τίποτα υπηρέτριες ή τίποτα αρχοντός που τα έχουν καλή ώρα το δικό της και δεν θα είχαμε το πρωί στο βράδυ δουλειές και από το βράδυ στην κοταυγή ολονηθίες και όρθρους. Όπως και εκείνη, έτσι κι εμείς κοντά της εργαζόμαστε για τον Κύριο. Η Αγία Οικουμένη, σηκωθείτε. Καθίστε, αδερφές μου. Όταν τα χέρια εργάζονται, η ψυχή και το μυαλό αγρυπνάνε. Αδερφή Δωροθέα, τελειώνεις το έργο χειρό σου. Ναι, Αγία Οικουμένη, ως το βράδυ θα είναι έτοιμα. Ευτυχώς θα μου φτάσουν οι κλωστές. Ως το βράδυ, ποιος ξέρει τι μπορεί να γίνει. Από τη μια στιγμή ως την άλλη δεν ξέρουμε, κανείς δεν ξέρει τι θα συμβεί. Ο Θεός σας κατευθύνει τα βήματά μας. Αγία Οικουμένη μας περιμένουν στο μετόχι στα Πατήσια. Θα γίνει ολονικτία προς τιμή του Αγίου Διονυσίου του Αεροπαγήτου. Πρέπει να βιαστούμε και να μην αργήσουμε. Ας πηγαίνουμε. Να πηγαίνουμε. Να προσέχετε. Οι Τούρκοι παραμονεύουν να σας πούνε μόνοι σας. Μπορεί οι άπιστοι να μην μπαίνουν μέσα στα μοναστήρια μας, αλλά κοροδοκούν να σας βρουν μόνοι και να σας χτυπήσουν. Μη φοβάσαι, αδερφή μου. Οι Τούρκοι φοβούνται περισσότερο από εμάς. Πάμε, αδερφή Χριστοδούλου. Έχω μια στεναχώρια δικαιολόγητη απόψε. Θαρώ πως πέφτει ο ουρανός και με συντρίβει.
τέτοιο φθινόπωρο. Μόνο μελαγχολία και απελπισία. Όχι, δεν είναι αυτό. Μοιάζει σαν να φτερουγίζει ο χάρος από το τριγύρω. Θεέ μου, βάλε το χέρι σου. Φοβάμαι. Φοβάμαι πολύ απόψε. Έχω ένα πολύ κακό προαίσθημα. Αδελφή Κασιανή, κάνε μια προσευχή κι αν δεν ξεκουράσου. Εμπιστεύσου τους φόβους σου σε εκείνο. Άρχισε να σου ρουκώνει. Ο Οκτώβριος αγρίεψε. Κρυώνεις, αδελφή Πελαγία. Λιγάκι. Κλείνω τα βλέφαρά μου από τη μύστη. Χθες το βράδυ δεν κατάφερα να κλείσω μάτι στο νοσοκομείο. Είχαμε μία έτοιμο θάνατη και όλο προσευχόμαστε και προσπαθούσαμε να την ανακουφίσουμε. Εκείνη βογκούσε και φώναζε και έκλαιγε. Αδελφοί, δεν θέλω να πεθάνω, δεν θέλω να πεθάνω, έλεγε και ξανάλεγε. Σπάραζε η καρδιά μας καθώς την ακούγαμε. Και αισθανόμασταν τόσο δυστυχισμένες εκείνη την ώρα που δεν μπορούσαμε να τη βοηθήσουμε. Όταν πλέον πέθανε, φοβηθήκαμε όλες. Το πρόσωπο της κάθε μιας μας φαίνονταν ολοκάθαρα στο σημάδι της γης. Ο Θεός σας αναπαύσει την ψυχή της. Θεός χωρέσει. Η μία κουβέντα φέρνει την άλλη. Δεν μου λέτε, αδερφές μου, ακούσατε τι έλεγε προχθές η αδερφή Χριστοδούλη. Τι της έλεγε? Ήταν μια αδερφή Δοδοσία στο μαγειριό. Εκείνη την ώρα έπαιρνε να πάρω σαπούνι για να πλύνω τα πιάτα. Λοιπόν, μπαίνοντας. Έλεγε να μας έχει σκάσει. Αναστένασε και έκλαιγε λέγοντας: ποιος ξέρει πού να είναι. Μπορεί να θυμάται τίποτα. Μπορεί να με γνωρίσει, να με δει. Και η αδερφή Δοδοσία, κουρασμένη καθώς ήταν, λαβοκοιμόταν. Και όταν την τράνταζε να ξυπνήσει, εκείνη πεταγόταν πάνω και της έλεγε: ναι, αδερφή, τι λέγαμε. Και εκείνη έκλαιγε ξανά λέγοντας: Θεέ μου, συγχώρεσέ μου που δεν μπορώ να αφιερωθώ ολόψυχα σε σένα. Μα είμαι μάνα, Κύριε, γι' αυτό ξεχνιέμαι. Την έχω δει κι εγώ που κλαίει το παιδί της. Κάποτε εκεί μου μένει πάλι. Αδερφή Χριστοδούλη, πάλι κλαις. Έπαψες λοιπόν να πιστεύεις στον Χριστό. Θα είσαι πως είσαι η μόνη που έχασες παιδί. Αν προσευχόσουν με πίστη, πού ξέρεις. Μπορεί μια μέρα να γυρνούσε ξανά κοντά σου. Μη μεγαλοποιείς τον πόνο σου, αδελφή. Πάντα υπάρχουν προβλήματα μεγαλύτερα τα δικά μας. Την άκουσα να της λέει. Και τότε εκείνη έσκυβε το κεφάλι της τροχιασμένη. Το έχει καημό, λέει, που γίνει και γεννήτσαρος ο γιος της. Συμφορά. Συμφορά που μας βρήκε. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει, αδερφέ? Τι έγινε? Φέρνει την Αγία Οικουμένη από τα Βαλτίσια. Γιατί έγινε? Λέγε λοιπόν, τι συμβαίνει? Την αφήσανε μισοπεθαμένη, χτυπώντας τη βάναυσα. Την ώρα που έλεγε το Ευαγγέλιο ο Παπάνθιμος, μπήκαν 5-6 από τάφους και την αρπάξανε. Τη δέσανε σε ένα στήλο και όλοι μαζί την κλωτσούσαν, την έφτυναν, της έγανε και την πατούσαν. Σπάσανε καντήλια, εικονίσματα και φύγανε. Και η κυρά τι απόγευμα? Την αφήσανε μισοπεθαμένη. Εγώ πρόλαβα και ήρθα να σας τα πω, γλιστρώντας μέσα από το πλήθος που έκλαιγε. Μανά, έρχονται. Έλα, τι κοιτάτε σαν χαμένες. Πηγαίνετε να ετοιμάσετε το κελί. Δεν μπορεί να μείνει στο δικό της πουλί σαν τάφος. Έλα, με τα κλάματα δεν γίνονται τα προβλήματα. Ούτε ξεπερνούνται οι πόνοι, Πω πω, αδελφές μου, κοιτάτε τι τις κάνανε οι κακούργοι. Φωτιά, φωτιά να πέσει και να τους κάψει. Αδελφή Μαρίνα. Πέστε μας τι απόγινε, κυρά Ταγγέλου! Ανοίχτε να φιλήσουμε το αγιασμένο της χέρι! Αφήστε μας να δούμε το πρόσωπό της, το μαρτυρικό! Έρχονται οι Τούρκοι! Κανείς να μην φύγει! Ας πεθάνουμε όλοι μαζί της! Θέλουμε να μας συγχωρέσει για ό,τι της κάναμε! Αφήστε μας να τη δούμε! Αστάτε με, αδελφές μου, να τους μιλήσω. Αδέρφια, ο Θεός μαζί σας. Δεν ήρθε ακόμα η ώρα του ξεσηκωμού. Μα θα έρθει σύντομα, σαν άνεμος. Και τότε η πατρίδα θα σας χρειαστεί. Θα έρθει η ευλογημένη ώρα της λευτεριάς. Η Παναγιά θα οδηγάει τα βήματά μας. Ο Θεός μαζί σας, αδέρφια. Ένας Τούρκος, ένας γενίτσαρος έρχεται κατά εδώ. Οι άλλοι φύγανε. Απάνω του! Όχι, μη. Ανοίχτε του, βοηθήστε τον. Ποτέ. Βοηθήστε τον, είπα. Είναι πληγωμένος. Όχι ποτέ, να μην το ανοίξουμε ποτέ. Αφήστε με! Αφήστε με, μωρέ, να δω την κυρία Ταγγέλου, είναι ανάγκη! Εσύ! Εσύ! Συγχώραμε, κυρά μου. Συγχώραμε γιατί σήκωσα τον βούρδο να σε χτυπήσω στο πρόσωπο. Συγχώραμε γιατί ήμουν κι εγώ ένας από αυτούς που σε χτυπούσαν. Δίπλα μου ένας άλλος έσπαγε ένα εικόνισμα χριστιανικό πετώντας το μακριά. Ένα κομμάτι του πέφτοντας πάνω μου με πλήγωσε από το σπασμένο τζάμι του. Και τότε σαν να ξύπνησα πολύ θαργό. Έστρεψα τα μάτια μου προς το ιερό.
Ήταν εκεί ο ιερέας και με κοίταζε με την Αγία του μορφή. Και τότε τον θυμήθηκα. Ήταν ο Παπαάνθιμος. Θυμήθηκα το πρόσωπό του, τη φωνή του, τις λειτουργίες που έκανε τις Κυριακές. Και με μιας θυμήθηκα μάνα και πατέρα. Παναγία μου, Παναγιά μου, δικός μας είναι. Ο κόσμος θρηνούσε για σένα, κυρά μου. Η κυρά Ταγγέλου, η κυρά Δασκάλα, η Αγία Ηγουμένη πάει. Φωνάζανε, νομίζοντας πως πέθανες από το ξύλο. Η μορφή σου κάτι μου θύμισε. Πού σε είχα αντικρίσει, πότε σε είχα ξαναδεί και πριν πόσα χρόνια. Χύμηξα έξω από την εκκλησιά. Μου ερχόταν να γκρεμιστώ, περιπλανήθηκα στους δρόμους και τότε... Τότε σε θυμήθηκα. Πες μου, κυρά μου, πού είναι η μάνα μου, πού είναι η πιστή σου, Βάγια. Και σου μια λέξη σου μόνο. Ζει ή πέθανε. Βοηθήστε. Η αδερφή του Χριστοδούλη δεν είναι καλά. Κύριε Σου Χριστέ, βοήθησέ μας. Να η μητέρα σου, παιδί μου. Η μάνα μου. Αυτή είναι η μάνα μου. Τούτα τα χέρια που μ' αγκάλιαζαν. Μάνα Μανούλα μου, συγχώραμε. Παιδί μου, σπλάχνω μου. Θάμα. Μα για σταθείτε, αδερφές. Το ξέρετε πως η Αγία Ηγουμένη θα την ξαπλώσει. Μην ανησυχείς για μένα, αδερφή Δωροθέα. Είμαι καλά. Περιποιηθείτε το δυστυχισμένο νέο και τη μητέρα του. Αφήστε με εμένα. Πάντα όλα για τους άλλους και τίποτα για σένα. Αλλά Θεέ μου, τούτο το κορμί δεν πονάει. Όταν η ψυχή είναι ευχαριστημένη, ο πόνος του κορμιού δεν λογαριάζεται. Ο πόνος της ψυχής όμως, αυτός είναι που πονάει πιότερο. Συγχώρεσέ τον, Αγία Ηγουμένη. Τον πήραν μικρό παιδί. Μακριά από μένα μεγάλωσε. Του φύτεψαν στην καρδιά το μίσος και την κακία για τους χριστιανούς. Όμως ο καλός Θεός μας λυπήθηκε, κυρά μου, μας λυπήθηκε. Κυρά μου, συγχώραμε, κυρά μου. Συγχώραμε. Ο Θεός συγχωρεί. Εκείνος σε συγχώρησε. Αδερφή Χριστοδούλη, σπίξε στην αγκαλιά σου του γιο σου. Τόσα χρόνια έκλαιγες και προσευχόσουνα γι' αυτό. Τώρα σύρε να τον περιποιηθείς, να τον κανακέψεις, να του δώσεις την αγάπη και την αγκαλιά που του λείψαν τόσα χρόνια. Εσύ, παιδί μου, σπίξε στην αγκαλιά σου τη μάνα που σε γέννησε. Τόσα χρόνια προσευχότανε για σένα. Εγώ το έλεγα, αδελφή μου, πως μια μέρα θα γύριζε ο γιος σου. Μέγας είσαι, Κύριε, και θαυμαστά τα έργα σου. Σε ευχαριστώ, Κύριε, γιατί άκουσες τις προσευχές μου. Μπορεί να αργείς, γιατί θέλεις να μας δοκιμάσεις, αλλά δεν λησμονείς. Σε ευχαριστώ, Κύριε, που μ' αξίωσες να φτάσω ως εδώ. Κύριε, μη λησμονήσεις τη σκλαβωμένη μας πατρίδα. Μα γιατί κλαίτε. Δεν μπορείτε να καταλάβετε πόσο ωραίο είναι να πεθαίνεις για έναν ανώτερο σκοπό. Ω Θεέ μου, ο σοφός, ο σοφός. Σε ευχαριστώ, Κύριε, που μ' αξίωσες να πεθάνω για το όνομά σου και την πατρίδα μου. Είναι πολύ στην δούλη σου, Κύριε. Η Αγία Φιλοθέη δεν καταφέρνει ποτέ να συνέλθει από τα τραύματά της. Ζει μαρτυρικά μέχρι τις 19 Φεβρουαρίου του 1589, όπου αφήνει την τελευταία της πνοή, πηγαίνοντας στον Κύριο που τόσο αγάπησε. Να σας γνωρίσουμε τους πρωταγωνιστές μας. Παιδιά, Πάρης, Ελμίνα, Μαριάννα και Νεφέλη. Πάνταλου και Μιχαήλ, αδελφάκια.
μαζί μας όλες τις πρόβες από το Σεπτέμβρη. Τουρκοπούλες, Κατερίνα Τσιτίνη Ελιμαντά. Καλόγριες, Φιλιππία Καρατζά, Μαρία Πάντζος, Βάνα Ευθυμίου, Φαρά Μιμίδη. Καλόγυρος, Μιχάλης Μοσχογιάννης. Μητέρα, Ευαγγελία Βλάμη, Ιέρακας, Χαράλαμπος Αγδούλος. Βάγια, Αντίβα Πιαδάκη, Γενίτσαρος Αλέξανδρος Αντωνιάδης. Αγία Φιλοθέη, Μαριάννα Βενετία Αντωνιάδη. Παναγιώτης Τρογγυλός. Αφήγηση, Μαρία Ευθυμίου. Στον Νίκο και στο Φως, ο Τάσος και ο Γιώργος. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Και ο κύριος Μανώλης. Προτζέκτορας κύριος Μανώλης Κοριανόπουλος. Ενδυματολογικά η κυρία Αντιγόνη Καραλή, την ευχαριστούμε πολύ. Και βέβαια ένα μεγάλο ευχαριστώ από όλη την ομάδα και προσωπικά στον ηθήνο νου της ομάδας, στο Α και το Ω αυτής της ομάδας, στην κυρία Αριστέα Μανουσάκη Αντωνιάδη. Στέρεψα, δεν είχα τι άλλο να πω. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα παρακαλούσαμε τον υποστηρικτή της ομάδας, τον αγαπημένο μας ποιμένα, γιατί ένα ποίμνιο θέλει ένα καλό ποιμένα, τον πατέρα Κωνσταντίνο Θωμαΐδη. Να κατέβει. Θα ήθελα, εκπροσωπώντας όλη τη θεατρική ομάδα του Αγίου Ιωάννου, πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον σεβασμιότατο επιμενάρχη μας, κύριο Γαβριήλ, που βρίσκεται σήμερα ανάμεσά μας. Είναι μεγάλη τιμή για μας που βρίσκεται εδώ και μας δίνει κουράγιο και μας ευλογεί. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον πρωτοσύγγελο της Ιεράς Μητροπόλεως μας, τον πατέρα Επιφάνιο, που βρίσκεται εδώ, και όλους τους πατέρες και όλους εσάς που ήρθατε σήμερα το βράδυ να παρακολουθήσετε αυτή την όμορφη θεατρική παράσταση που πιστεύω ότι έχει αγγίξει τις ψυχές και τις καρδιές σας. Θα παρακαλούσα πάρα πολύ το σεβασμιότατο, αφού μας ευλογήσει, να έρθει να πει δύο λόγια στα παιδιά της θεατρικής ομάδας και στον κόσμο που βρίσκεται σήμερα ανάμεσά μας. Αγαπητέ μου πατέρα Κωνσταντίνε, όλοι μας έχουμε συγκινηθεί από αυτό το οποίο είδαμε και νομίζω ότι τα μηνύματα ήταν τόσο δυνατά από το θεατρικό κείμενο που ό,τι και να πω εγώ περιτεύει. Αυτό το οποίο θα ήθελα μέσα από την καρδιά μου, μαζί με την ευλογία μου και την αγάπη μου προς όλους σας, είναι να σας πω συγχαρητήρια. Γιατί αυτό το οποίο παρουσιάσατε μας κατέπληξε ευχάριστα, μας έδωσε κουράγιο, δύναμη, διότι ακούστηκαν δύο πολύ βασικά πράγματα. Η πατρίδα μας και η σχέση μας με τον Θεό. Πράγματα τα οποία μας έχουν διαχρονικά κρατήσει, στηρίξει, για να μπορέσουμε να πορευόμαστε μέσα στην ιστορία μας, εμείς οι Έλληνες, έχοντας πολλές δοκιμασίες και πολλά εμπόδια. Οπότε σας πρέπουν συγχαρητήρια, να έχετε την ευλογία της Αγίας Φιλοθέης, η οποία έχει σχέση με την Μητρόπολη μας, την Καλογρέζα, το αναφέρατε και το ξέρουμε όλοι από την ιστορία της.
και να έχετε την ευχή της, διότι πλέον ενσαρκώσατε τόσο όμορφα τη ζωή και το έργο της, που σε εμάς δείχνει το πώς πρέπει ένας κληρικός μέσα στην ιστορία να δρά, να υπάρχει και να δημιουργεί. Επίσης, να συγχαρώ τον πατέρα Κωνσταντίνο, ο οποίος πατρικά όλο αυτό το διάστημα σας στηρίζει και σας καθοδηγεί για να υπάρχει αυτό το αποτέλεσμα. Όλη σας την ενορία, τους αγαπητούς πατέρες, την κυρία Μανουσάκη Αντωνιάδου, η οποία έχει την πρωτοβουλία για να γίνει αυτό το όμορφο αποτέλεσμα το οποίο είδαμε, και να σας προτρέψω να συνεχίσετε για να δούμε και άλλα αποτελέσματα. Δεν ξέρω αν θα είναι καλύτερα από αυτό, αλλά σίγουρα θα είναι εισάξια με αυτό. Οπότε η προτροπή μου είναι ταυτόχρονα και η προσευχή μου προς την Αγία Φιλοθέη να κάνετε ίδια πράγματα για να ωφελούμαστε όλοι μας εδώ στη Φιλαδέλφια, αλλά και σε όλη μας τη Μητρόπολη, για να μας κάνετε περήφανους. Και γι' αυτό να αισθανόμαστε τόσο όμορφα για σας, που να συνεχίζουμε να προσευχόμαστε για να γίνεται αυτό το οποίο κάνετε ουσιαστικότερο και πιο δυνατό. Συγχαρητήρια και να έχετε την ευλογία της Αγίας μας.